Σήμερα θα προσπαθήσω στο Brawl Stars να πάω 13.000 τρόπαια. Έχω ήδη 12.000. But τώρα πάω, δεν ξέρω τι brawler να φορέσω. Γράψτε στα σχόλια ποιος brawler είναι ο αγαπημένος σας. Και πάμε, νομίζω θα παίξω, λέω να παίξω με Νάνι, δεν ξέρω. Με Νάνι θα μπω, ωραία. Και επίσης, όσοι σας αρέσουν το Brawl Stars, κάντε ένα like και μία εγγραφή. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι Dynamite, Sandy και El Primo. Δεν ξέρω αν είναι El Primo, δεν είναι καλά. Ναι, και El Primo. Oh my, θα πεθάνω ρε, από αυτή τη Sandy. Ωραία, τη σκοτώσαμε, τη φάγαμε. Θα επιτεθεί ο El Primo. Και το βάλαμε τόσο απλά. Ωραία. Εδώ η Sandy έκανε τη σούπερ σε αυτό, δεν καλό. Έστω το σπάσα, καλό. Καλό. Το φάγαμε. GG. Έλα με το χάσεις αυτό. Και το βάλα. Ωραία, το βάλαμε. Αυτό ήταν εύκολο. Συν 8, καλό. Όχι. Συν 8. Oh my god. Σταμάτα. Oh my god. Oh my. Τι θέλω. Πρέπει να... Έλα, μην με ξανακαλέσει. Θα βάλω σε... Όχι. Please. Τι θέλεις. Ωραία. Έλα εδώ κόλτε, έλα εδώ. Σε φαγά. Λίγο σπαμ ήθελε. Εύκολο. Εδώ τώρα θα το βάλω. Εντάξει πώς. Όχι. Όχι, δεν το πιστεύω. Oh my god, είναι... Oh my god, παίζω μάχη στο team, παιδιά, παίζω μάχη στο team. Δεν παίζει, μπρο, παίζω μάχη στο team. Είναι μποτάκια η άλλη ομάδα, αλλά... Τώρα θα δούμε. Θύμωσα. Έλα εδώ, Φρανκ, έλα εδώ. Oh my god. Και το βάλαμε. Αυτό ήταν. Σταμάτα να με καλείς και... Και τώρα λέω να παίξω με Hank. Είναι καλός ο Hank. Μισό να αγοράσω κανένα skin, λέτε. Δεν ξέρω. Λέτε να πάρω αυτό το skin. Θα το πάρω. Ωραία, νέο skin. Level 33 στο pass, οκ. Θα ανοίγω. Ρε, όπως πάντα, τι άλλο θα ήτανε. Πάμε. Ας ελπίσουμε να παίξουμε καλούς παίκτες τώρα, δεν ξέρω. Ωραία. Πέθανε. Πώς το χάσα αυτό. Το μίσανα. Και εύκολο. Εδώ, αυτό ήταν. Α, έχω και σούπερ.
του oh my. Έχασες. Πάσα, πάσα. Και το βάλαμε, εύκολο. Ας ελπίσουμε να πάω 13.000 τρόπαια. Epic! Έλα, epic. Καλό, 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 καλό. Δεν έχω τι να πω. Α, πήρα του Κάρλ, ωραία. Και πόσα τρόπαια θέλω? Θέλω άλλα 65 περίπου. 65 είναι, μισό, δεν ξέρω. Βαριέμαι να υπολογίσω, αφήστε το. Μισό, θα ξαναπάω με Hank, γιατί ήμουν καλός. Ωραία. Sorry, αλλά πεθάνατε. Oh my god, το σπάμε που δεν το αντέχω. Εύκολο, εδώ το βάλαμε, μην το μισάρεις. Ωραία, δεν το μίσαρε, πάλι καλά. Ωραία, και το έβαλα. Όχι. Ωραία. Και πόσα θέλω, είμαι κοντά να πάω στα 13.000 τρόπαια. Θέλω άλλα πολύ λίγα. Αλλά μέχρι να τελειώσει τη σεζόν θα προσπαθήσω να πάω 16.000, το οποίο νομίζω δεν θα καταφέρω γιατί σε 2 μέρες γίνεται reset στα τρόπαια μας. Θα κάνω reset μάλλον 1.000 τρόπαια, οπότε κακός. Όχι, πεθάνε. Χριστέ μου, oh my god. Ωραία. Και το βάλαμε ωραία, bot. Ωραία. Όχι. Ωραία, καλό. Εδώ. Έλα να πεθάνει και ο Μούρτης. Και το βάλαμε, τόσο εύκολα. Πόσα τρόπαια θέλω? Συν 10, καλό. Άλλα λίγο θέλω. Ωραία. Αυτή τη φορά θα πάω με κοντέλους. Το ξεκλείδωσα, δεν σας είπα, ήταν σε μία μέρα, δεν ξέρω. Πάμε. Ας ελπίσω να έχω καλούς αντίπαλους, κακούς αντίπαλους, άκρης δηλαδή. 6 τάιρ δεν έχουμε. Όσοι φαίνονται καλοί, δεν ξέρω να το κερδίσω. Ωραία. Oh my god. Φταίω εγώ, θα μειωθώ, είμαι σίγουρος. Όχι αυτό. Ωμα, φύγε. Εντάξει, το βάλαμε. Το βάλα. Βασικά το βάλα αυτός εδώ, ο Βασιλάτες, ο The King. Ναι, καλά, πως πέθανε έτσι. Ωραία. No problem. Έλα, τώρα δεν θα το στοιχήσω. Έλα, το μίσαρα. Δεν θα την αφήσω να το βάλει.
το βάλαμε το ένα. Ωραία. Έλα βάλ' το. Please. Πάσα, πάσα. Έλα, πέσανε οι τέτοια, οι νέες. Έλα, τζάμπα σούπερ έκανε. Μας βγάλει. Όχι. Έλα, τότε. Έλα, ρε. Εδώ θα το βάλω εγώ. Έλα τώρα. Έλα, ρε, νου. Oh my god. Μπράβο, ρε, Νίτα, μπράβο. Ο μείον ένα, αυτό. Ωραία. Καλά το πήγαινα με χάγκρε, τι έκανα. Πάμε, θα τα πάρω πίσω στα τροπέα μου. Ωραία. Με κάνω βλακία, ωραία. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Ωραία. Όχι. Έκανα βλακία. Easy. Το βάλω αυτό. Και κερδίσαμε. Συν 8. Καλό. Δηλαδή στην 11. Okay, bye. Και θέλω περίπου. Okay. Και θέλω 24, όχι, 26 τρόπια ακόμα. Πάμε. Κάτσε, δεν θα μπορείς και να παίξεις λίγο. Λουμπάδες φαίνονται ποτέ. Πέσανε. Τι το βάλα τόσο εύκολα. Αν παιδιά ξέχασα κάτι να σας πω. Ένας hacker μπήκε στο λογαριασμό μου, συγγνώμη, στο Brawl Stars και με ονόμασε Brawler. Ξέρω, απίστευτο. Ούτε καν player μαζί σας, δεν με νοιάζει καν. Super Air. Άλλα 14 τρόπαια. Πάμε, τελευταίο μας. Νομίζω θέλω άλλα 2 games ακόμα, ναι. Οπότε πάμε. Τι περιμένουμε.
τελείωσε, εντάξει. Πώς είναι έτσι το όνομά του, τέλος πάντων. Έχω και πολύ ζωή, οπότε αυτό το emote κάνω για τώρα. Κάνω το ζεις. Και το έβαλα, ωραία. Let's go, oh my. Πέθανε εδώ. Ωραία! Έλα, σε παρακαλώ να πήγα. Please, να πήγα 13.000. Σύνο. Και... ένα τρόπαιο, παιδιά. Ένα τρόπαιο για τα 13.000. Last game δηλαδή. Και πάμε. Ελπίζω να με... Παιδιά, γνωρίστε το, με έπαιρνε ένας φίλος μου. Και πάμε. Sorry, buddy. Oh my god, απλά με... Ανακάτσε τον εγγραφή γιατί δεν έχει... Άσε με. Είναι λάστι. Ναι, και πήγα 13.000 τρόπαια. Και 3, 2, 1. Ναι, 13.000 επιτέλους. Περιμένω τόσο καιρό να πάω και 14. Και